Δέχθηκε η οικογένεια να αλλοιωθεί το επίθετό μας όταν ήρθαν οι παππούδες μου πρόσφυγες από την Καπαδοκία της Μικράς Ασίας. Το μισό έγινε Χαρακόπουλος και το άλλο μισό Χαρακαΐδης. Χαρακόπουλος και όχι Χαροκόπουλος. Το έχετε κάνει κατά Τώρα το διόρθωσα. Το είπα λοιπόν, συλλαβιστά. Καλώς. Και με σχολιάσατε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ένα ακόμη σημαντικό νομοσχέδιο έρχεται με την απαράδεκτη διαδικασία του υπερκατεπήγοντος, την οποία στο παρελθόν ο ΣΥΡΙΖΑ κατακεράβνωνε. Σήμερα αυτός ο τρόπος του νομοθετήν έχει παγιωθεί και δεν υδρώνει το αυτί κανενός από τους κυβερνώντες. Αλήθεια, τι έγινε η δημοκρατική σας ευαισθησία? Τόση μετάλλαξη, για να μην πω παχυδερμισμός, στο βωμό του υπέρτατου στόχου της παραμονής σας στην εξουσία, στην οποία προσπαθείτε να παραμείνετε γαντζωμένοι με νύχια και με δόντια, με κάθε μέσο, με ψεύδι και με φθηνές δημαγωγίες. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ καμώνεται ότι ξέρει που βαδίζει και μάλιστα ότι βάλετε από συμφέροντα, διότι το έργο της δεν συμφέρει κάποιους και κατασκευάζει εχθρούς που θέλουν το κακό της. Αλλά ποιο είναι αυτό το έργο που ανησυχεί τους ισχυρούς κύκλους που δεν θέλουν τη μακροημέρευση της δεύτερης φοράς αριστερά? Μήπως το γεγονός ότι το ελληνικό τραπεζικό σύστημα εν μια νυχτή και αντί πινακίου φακής άλλαξε χέρια, που μάλιστα τώρα δεν είναι καν ελληνικά? Μάλλον απίθανο. Μήπως ανησυχούν οι λεγόμενοι συντηρητικοί κύκλοι γιατί τα κόκκινα δάνεια από 33% που ήταν στα τέλη του 2014 εκτοξεύθηκαν στο 52%? Αμφισβητήσατε, κύριε Υπουργέ, κύριε Σταθάκη, το νούμερο που είπε ο εισηγητής μας, ο κύριος Χατζηδάκης. Μας λέτε ότι φτάσανε τα κόκκινα δάνεια στο 43%. Και έτσι να είναι, είστε υπερήφανοι γιατί μέσα σε ένα χρόνο αυξήθηκαν κατά 10 ποσοστιαίες μονάδες? Αλήθεια, πώς να συγκρατηθείς και να μην μπεις στον πειρασμό να προβλέψεις πώς θα στόλιζαν οι σημερινοί κυβερνώντες μια άλλη κυβέρνηση που θα τολμούσε να παραδώσει τα κόκκινα δάνεια, τα κόκκινα επιχειρηματικά δάνεια σε ξένα φαντς, σε κοράκια όπως τα χαρακτηρίζατε? Για τη σημερινή όμως κάθε τι δικαιολογείται. Η εξέλιξη αυτή θα είχε αποτραπεί εάν η κυβέρνηση είχε εκδώσει τις σχετικές αποφάσεις αξιοποιώντας το νόμο Δένδια 4307 του 2014, που έδινε κίνητρα για τη συμμετοχή οφειλετών και τραπεζών σε ρύθμιση με διαγραφή χρεών. Βεβαίως, κύριε Πρόεδρε, προσπαθεί η κυβέρνηση να μας πείσει ότι το κακό σενάριο αφορά μόνο τους κακούς μεγάλους επιχειρηματίες. Το τι τελικά θα ισχύσει, εδώ είμαστε να το δούμε και για τους ιδιώτες και για τις μικρές επιχειρήσεις. Γιατί ως γνωστόν, αν δεν υπάρξει νομοθετική ρύθμιση έως τις 15 Δευτέρου, και τα στεγαστικά και τα δάνεια με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου εκχωρούνται σε φαντς. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που ψηφίζεται σήμερα είναι μια διευθέτηση η οποία υποβάλλεται υπό το κράτος της απόλυτης αποτυχίας της κυβέρνησης, η οποία, αφού βρέθηκε με την πλάτη στον τοίχο από δικά της σφάλματα, πέταξε λευκή πετσέτα και από τότε δέχεται τα πάντα. Από το go back Mrs. Merkel περάσαμε στο ναι σε όλα. Και αυτά τα περί σκληρής διαπραγμάτευσης δεν πείθουν κανένα. Ο κόσμος έχει μάτια και βλέπει και αυτιά και ακούει. Ήδη το φάσμα των πληστηριασμών πλησιάζει απειλητικά και η κυβέρνηση, εκτός από καθυστερήσεις, τι άλλο κάνει? Αυτό που ξέρει. Κομματικοποιεί το κράτος. Τα όσα συμβαίνουν στον χώρο της υγείας και της εκπαίδευσης είναι ενδεικτικά. Αναπολούν τα όσα άρρωστα επικράτησαν στο παρελθόν και από τα οποία είχαμε αρχίσει να απαλλασσόμαστε με κόπο. Γιατί η έννοια της αξιοκρατίας είχε αρχίσει να εμπεδώνεται από όλους και τώρα καταγγυλάμε στα παλιά, με τους διοικητές των νοσοκομείων, με τις επιλογές των διευθυντών εκπαίδευσης. Αποδεικνύεται ότι ο ΣΥΡΙΖΑ αγωνιά να βολέψει τους συμμετέρους με κάθε κόστος. Και από την άλλη δείχνει αλλεργία στη διαφάνεια στον χώρο των δημοσίων συμβάσεων. Πώς αλλιώς να χαρακτηριστεί το γεγονός
ότι η μη καταχώρηση στο κεντρικό ηλεκτρονικό μητρό δημοσίων συμβάσεων, προκηρύξεων, διακηρύξεων, αποφάσεων ανάθεσης ή κατακύρωσης των συμβάσεων δεν είναι προϋπόθεση ισχύως τους. Επιβεβαιώνεται για άλλη μια φορά, κύριε Υπουργέ, κύριε Υπουργοί, ότι έχετε θέμα με τη διαφάνεια. Όπως έχετε θέμα, αλλεργία θα έλεγα με αυτά που άκουσα από τον αρμόδιο Υπουργό και με κάθε έννοια αξιολόγηση. Γιατί ενώ είναι σε θετική κατεύθυνση οι ρυθμίσεις για τη μισθολογική εξέλιξη των δημοσίων υπαλλήλων ανάλογα με την κατηγορία εκπαίδευση και την αξιολόγησή τους, δεν υπάρχει σύστημα αξιολόγησης για να στηρίξει τις συγκεκριμένες ρυθμίσεις. Επιπλέον, οι ρυθμίσεις αυτές δεν είναι δημοσιονομικά ουδέτερες. Ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε. Σύμφωνα με την έκθεση του Λογιστηρίου του κράτους, θα προκαλέσουν ετήσια επιβάρυνση ύψους 150 εκατομμυρίων ευρώ. Έχουμε την πολυτέλεια αυξήσεων όταν ολόκληρες κοινωνικές ομάδες τις ρίχνεται στο κεάδα της οικονομικής εξαθλίωσης. Με πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα τους αγρότες. Πραγματικά είναι αξιοπερίεργη η αιμονή που δείχνεται έναντι του αγροτικού κόσμου. Δεν έχετε προλάβει να ζεστάνετε καλά-καλά τις υπουργικές καρέκλες στη δεύτερη φορά διακυβέρνησή σας και κτυπάτε αλίπητα με κάθε ευκαιρία την πρωτογενή παραγωγή. Το τι συνέβη με τις επιδοτήσεις που δόθηκαν κουτσουραμένες πάνω από το μισό δεν έχει προηγούμενο. Ένα απόλυτο βατερλό. Αλλά τα ίδια και με το φόρο στο κρασί, το αορίστου διάρκειας γάλα, την επικείμενη αύξηση στις ασφαλιστικές εισφορές στον ΟΓΑ. Και είμαστε ακόμη στην αρχή, γιατί έπονται κι άλλα, χειρότερα. Με την άγρια φορολόγηση, την κατάργηση των όποιων φοροελαφρύνσεων έχουν απομείνει. Τώρα αρχίζουν να καταλαβαίνουν και οι αγρότες με ποιους έχουν πραγματικά να κάνουν. Όσον αφορά τις συμβάσεις παραχώρησης για τους αυτοκινητόδρομους, με ενδιαφέρον πράγματι άκουσα την εξήγηση του αρμόδιου Υπουργού ότι το δεν πληρώνω για τα διόδια αφορά μόνο την Κυριακή των εκλογών. Δεν ξέρω αν αυτό είχαν κατά νου τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ που συμμετείχαν στο κίνημα «Δεν πληρώνω» σηκώνοντας τις μπάρες των διοδίων. Με αυτά τα δεδομένα, κύριε Πρόεδρε, δεν μπορούμε να συνενέσουμε σε μέτρα χωρίς αναπτυξιακή προοπτική που εν τέλει μας βυθίζουν βαθύτερα στην κρίση και την ύφεση. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Χαρακόπο και καλώ στο βήμα τον κύριο